Τα όνειρά μου σαν τα πέταλα μιας ανεμόνας. Από εδώ έχει τις μαργαρίτες. Α, στο Μάκρο. Τι θα κάνουμε? Να ψωνίσουμε για το reunion. Τώρα πήραμε τυρί, χωριό. Και τζατζίκι. Γιατί είστε στεναχωρημένοι? Θέλω κι εγώ να ανεβώ σε αυτό. Είμαστε σε 72 μπύρες, κύριοι. Ωραία, πάρουμε κι εγώ μια 24 από εκεί. Αφήστε τα κάτω, πάρτε το motion. Άκουσα με λίγο. Για να σας ακούσουμε. Για το κοκτέιλ, Ναι. τι θέλετε να βάλουμε μέσα? Motion. Κάτι σαμίτα τέλος πάντων. Αβάνα motion. Ή κάτι Θα κάνουμε έτσι. Γιο. Τι είναι αυτό που πίνεις? αμύτα έξτρα βιταμίνη C. Γιατί έτσι μας αρέσει. Τόνικ θέλετε για το τζιν? Εγώ λεμονάδα. Τάσο, δεν μιλάς πολύ. Παίρνω ήδη γι' αυτό. Ναι. Εννοείται, ό,τι σε αλκοόλ, ό,τι σε αναψυκτικό θα είναι ήδη, να ξέρεις. Εκτός από την Coca-Cola. Στο καρότι του ανθρώπου. Και εσύ να πάρεις εισόδους ήδη. Να είναι δίκαιο. Εντάξει, δεν είναι δικά μας τα πράγματα. Σωστός. Μη σε πεις την κεφάλι μου εδώ. Γιατί μετά θα έχουμε θαύματα μετά. Έλα, twist, εξάρα. Έτα. Έτα. Τάσο, πώς θα βγουν αυτά? 200 ευρώ παρακάτω. 185. 240 ευρώ. Σε ακριβές τέτοιο. 100 ευρώ. 100 ευρώ. 150 ευρώ. Έτσι, επειδή με τις δουλειάς, επειδή Πόσο είμαι βγήκανε? μάγκας, επειδή είμαι τσάκαλος. 2,03 στάνεις από 195 ως 2 έπεσε σε 3 Εγώ ευρώ. δεν έπεσα. Σκατά έπεσες. 195. Εσύ έχεις πει 185 με 190. 5, είχα συμπλήν 10. Θα δείξει Θα δείξει κάμερα. Για ποιο είναι το παιδί? Ποιος παίρνω? Το παιδί είναι Όσοι δεν Αλμπέρτο. χωράνε τους παίρνω εγώ. Και τι κάνει αυτός? Κουβαλάει ψώνια για γιορτή Σάββατο. Το παιδί για τα πράγματα. Χασάν, το πήγαινε πρώτα δώσουμε. μάξι, παρακαλώ. Εδώ. Παρακαλώ, παρακαλώ, μη με περνάτε για τρελό, γιατί με βλέπετε να κλαίω, να πονώ και να γελώ και να γελώ. Πάμε στο κτήμα. Να κάνουμε καρύς. Ψωνίσαμε. Ψωνίσαμε τα πάντα, είμαστε έτοιμοι. Πάμε λίγο να δούμε εκεί να φτιάξουμε την κατάσταση τώρα, τι χρειαζόμαστε άλλο. Και αύριο θα γίνει χαμός, μόνο αυτό σας λέω. Έτσι, έτσι. Να το κρεμάσουμε, δεν βλέπω κάπου. Μπορούμε να το βάλουμε τώρα. Αν το θέλει δεν είναι, σαν εδώ. Θα το δέσουμε σκηνιά. Τι έγινε? Τι έγινε? Μόλις φτιάξαμε το πανό, είναι super, είναι πολύ αμερικανιά. Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να έχουμε και κομφέτι. Να, αλλά εκεί που το έχουμε, ξέρεις τι γίνεται. Φαντάζεσαι να πέσει ο Βυσάρης την ώρα που παίζουμε τη φλόμιγα.